Ξεκίνησαν οι αιτήσεις για τις στρατιωτικές σχολές. Όλη η διαδικασία γίνεται πλήρως ηλεκτρονικά. Πάμε να την δούμε μαζί βήμα-βήμα. Αρχικά μπαίνουμε στην ιστοσελίδα του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας και πατάμε είσοδος στην εφαρμογή. Επιλέγουμε εγγραφή και στη συνέχεια συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας. Ξεκινάμε με το mail και ορίζουμε ένα κωδικό πρόσβασης, τον οποίο και επιβεβαιώνουμε. Συνέχεια συμπληρώνουμε τον κωδικό υποψηφίου στις πανελλαδικές εξετάσεις και την ημερομηνία γέννησής μας. Γράφουμε το πρώτο κεφαλαίο ελληνικό γράμμα από το όνομα τεπώνυμο, το πατρώνυμο και το όνομα της μητέρας μας. Πατάμε ότι συμφωνούμε με τους όρους και τις προϋποθέσεις και ότι δεν είμαστε ρομπότ. Η πλατφόρμα στέλνει ένα επιβεβαιωτικό mail προκειμένου να δημιουργηθεί ο λογαριασμός μας. Πατώντας τον υπερσύνδεσμο, επιβεβαιώνουμε την εγγραφή μας. Πλέον έχουμε εισέλθει στο σύστημα υποβολής αίτησης κατάταξης σε στρατιωτικές σχολές. Συμπληρώνουμε ξανά το mail και τον κωδικό πρόσβασης και κλικάρουμε ότι δεν είμαστε ρομπότ. Ένα μήνυμα ειδοποίησης εμφανίζεται και μας ενημερώνει πως μπορούμε να υποβάλουμε μία και μοναδική αίτηση. Από το μενού επιλέγουμε αίτηση. Στην πρώτη καρτέλα συμπληρώνουμε τα προσωπικά μας στοιχεία, όπως αριθμός δελτίου ταυτότητας και άμκα. Συνεχίζουμε δηλώνοντας σε ποια κατηγορία υποψηφίου ανήκουμε και συμπληρώνουμε τα στοιχεία επικοινωνίας μας. Στην δεύτερη καρτέλα δηλώνουμε σε ποιο εξεταστικό κέντρο επιθυμούμε να εξεταστούμε και ποιες σχολές θα δηλώσουμε στο μηχανογραφικό μας. Οι υποψήφοι των ΕΠΑΛ μπορούν να δηλώσουν μόνο τις σχολές υπαξιωματικών. Μόλις ολοκληρώσουμε κάθε καρτέλα, δεν ξεχνάμε να κλικάρουμε ότι συμφωνούμε με τα παραπάνω. Στην τρίτη καρτέλα δηλώνουμε αν ανήκουμε σε κάποια από τις ειδικές κατηγορίες και αν δίνουμε κάποιο ειδικό μάθημα. Εν παραλείπω να κλικάρω ότι συμφωνώ με τα παραπάνω. Οι υπόλοιπες επιλογές επιλέγονται μόνο μετά από προσεκτική ανάγνωση, δεδομένου ότι η αίτηση φέρει τη δεσμευτικότητα της υπεύθυνης δήλωσης. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε προσωρινά την αίτηση ή να οριστικοποιήσουμε. Προσοχή, γιατί μετά την οριστικοποίηση καμία αλλαγή δεν θα είναι εφικτή. Μετά την οριστικοποίηση εκτυπώνουμε την αίτηση υπεύθυνη δήλωση και την υπογράφουμε με το γνήσιο των υπογραφών στο ΚΕΠ. Σε αυτό το στάδιο μπορούμε να αποθηκεύσουμε και να εκτυπώσουμε το δελτίο υγειονομικής εξέτασης. Σαρώνουμε και μεταφορτώνουμε τα απαραίτητα δικαιολογητικά και πατάμε αποστολή. Μετά την αποστολή της αίτησης δεν μπορεί να γίνει καμία αλλαγή. Αφού αποστείλουμε την αίτηση, έχουμε ολοκληρώσει τη διαδικασία. Καλή επιτυχία!